Το χρώμα της απόγνωσης είναι κόκκινο. Έτσι μας λένε οι ακουαρέλες της Ελένης, Τζιτζιλάκη. Και πρέπει να τις πιστέψουμε γιατί βγαίνουν από ένα βαθύ πηγάδι ονειρικό, εφιαλτικό, από τα έγκατα της ψυχής, της γης, της γήινης ψυχής, της ψυχικής γης. Συνομιλούν με τις λέξεις, δείχνουν θάλασσα, καράβια, ζώα, μορφές εκτεταμένες σαν βρικολακιασμένες λάμιες, τεντωμένες σαν λάστιχα που ανάπαυση δεν βρίσκουν στις λέξεις. Το τοπίο είναι τοπίο διαρκούς ταραχής, φουρτούνας, ματωμένο τοπίο, ραγισμένο, φαντασμικό, τοπίο θηλυκό, γυναικείο, εξουθενωτικό. Τα χρώματα σαν να κυλούν πάνω στο χαρτί, ορίζουν και αφορίζουν το σώμα, δείχνουν κήπους, χωράφια, επιτιθέμενα πουλιά, κορμοράνους και ύπουλους γλάρους που πανέτοιμοι και επιθετικοί βυθίζονται στα λαγόνια, σκάβουν τη μήτρα, τραβούν σάρκες, τραβούν τη μνήμη του σώματος να την εξορίσουν. Ταξίδια είναι μεγάλα, μόνο να σ' ονειρεύομαι σε όνειρα παλά που αγγίζουν τη σάρκα μου, καμιά φορά και τα κόκκαλα, καμιά φορά και τα κόκκαλα. Καλαμπόκι ολόκληρος, ξέφτια, χωρίς ανάσα. Κόκκινη μέρα, κόκκινη μέρα. Ανεμοζάρι, δεν άπλες τραγώδες έτρεχε το αυγουστιάτικο φεγγάρι. Το αυγουστιάτικο φεγγάρι, το αυγουστιάτικο φεγγάρι. Ζω άνθρωπος έγινε το χυμό. Τα ζώα δακρύζουν. Αυτές οι μέρες που είναι άδειες, το νερό υποστέλνει. Αυτές τις μέρες που είναι άδειες, το νερό. Υπάρχει μια διαρκής επίμονη αναμονή στα σώματα, τα γυμνά θηλυκά χειμερικά σώματα, μισή γυναίκα, μισό ζώο, ίσως γαϊδούρι με την υπομονή του, ίσως σκύλος με την αφοσίωσή του, και τα δύο ζώα υπομονής, συντροφιάς, συχνά πηγιασμένα, haunting. Κυνηγούν το βλέμμα σαν φαντάσματα, ζουν σε λίμνες αίματος. Όλα ζουν σε λίμνες αίματος ή φωνάζουν το αίμα. Και οι παπαρούνες και οι πετινοί και οι γάτες που είναι παρούσες στα ερωτικά γίγνα. Άνθρωποι και ζώα και πουλιά και λουλούδια, όλα μαζί. Γυναίκες, ίσως και παιδιά, ίσως και άντρες, αγγίζονται, φιλιούνται, μυρίζονται, χαϊδεύονται, χωρίς μελόδραμα, χωρίς νοσταλγία, με μοναδική πηξίδα αναγνώριση στα ελάχιστα, μικρά αφηγηματικά κείμενα που παρουσιάζονται εδώ και εκεί. Φέρνουν στο νου τους ύστερους έρωτες της Άννας Κινδύνη, αγγελόμορφες ημίγυμνες και γυμνές γυναίκες σε αποχρώσεις σπασμένου και μουντού κόκκινου, όρθιες όλες με κίνηση και με μάτια που κοιτάζουν προς τη φυγή, και τα πεινασμένα παιδιά της Κάτε Κόλβιτς που τραβάνε την ποδιά της μάνας τους στη Γερμανία του Μεσοπολέμου, σχεδιασμένα με κάρβουνο, που τώρα όμως βλέποντας την κόκκινη απόγνωση στα έργα της Ελένης Τζιτζιλάκη, αναρωτιέμαι μήπως αν δεν ήταν κάρβουνα, μήπως θα ήταν κόκκινα.
Η τσιτσιλάκι μας δείχνει πως μπορεί η απόγνωση να είναι το κόκκινο της φράουλας, να έχει γύρω της λουλούδια, θάλασσα, γάτες, φιλί και παρόλα αυτά και πάλι να μας ρίχνει στα βάθη της απελπισίας. Τα σώματά της συχνά είναι πλαγιαστά ή ανακαθιστά, σαν να προκαλούν και μαζί να ψηφούν την ορατά επερχόμενη πράξη, που μπορεί να είναι βία ή και ευχαρίστηση ή και ειδονή, να της βγάζουν τη γλώσσα κοροϊδευτικά. Είναι λυγμός, βουβή φωνή, ένα φιλί αναγνώρισης, πάθους, επώδυνο αποχωρισμού. Τι είναι η μαστή, τα γεννητικά όργανα, τα εξελωμένα και αποστεωμένα άκρα, τα πουλιά με τα τεράστια ράμφη και οι κόκκινες παπαρούνες και τα μόβ αγριομπίζελα. Δεν ξέρουμε. Ό,τι κι αν είναι όμως, δεν το έχουμε ξαναδεί, αλλά θα ζει από εδώ και πέρα στον πρόσθεο λοβό του εγκεφάλου μας. Θα μείνει σχεδόν ενχάρακτος στον αμφιβληστροειδή μας. Θα κάθεται στον νόμο μας, σαν δαιμόνιο, να μας κρατάει σε συνεχή εγρήγορση. Νένη Πανουριά.